πρώτον, πάντα πρέπει να προσέχεις πώς θα λειτουργήσεις, γιατί λειτουργούν με διαφορετικό σύστημα, οπότε έχουν μια ιεραρχία, πάντα πηγαίνεις προς τον αρχηγό και μετά στα υπόλοιπα μέλη, ώστε να μπορείς να διατηρήσεις μια ισορροπία ανάμεσα στις σχέσεις τους. Γενικά είναι ζώα που κινδυνεύουν, ανήκουν στην ίδια οικογένεια με τους ανθρώπους, στην ουσία είναι συγγενείς μας. Είναι αρκετά κοινωνικά, υπάρχουν και κοινωνίες μέχρι 200 περίπου μαγόντες. Έχουμε μια πολύ άμεση επαφή μαζί τους και πάνω απ' όλα πάντα σε ενδιαφέρει να υπάρχει μια ισορροπία μεταξύ τους.